Στην εξυγίανση και ανάπλαση ενός οικοδομικού τετραγώνου της δυτικής εισόδου της πόλης, συνολικής επιφάνειας 10 στρεμμάτων, με την ταυτόχρονη ανάδειξη 3 διατηρητέων κτισμάτων του παλιού εργοστασίου φωτοαερίου, συμβάλλει η κατασκευή του νέου κτηριακού συγκροτήματος της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Η κεντρική οδός της 26ης Οκτωβρίου, όπως και η Ιωάννη Κολέτη, η Ανδρέου Γεωργίου και η Κεφαληνίας, οριοθετούν το οικοδομικό τετράγωνο που τοποθετείται ανάμεσα σε εξίσου ιστορικά κτηριακά συγκροτήματα, ορόσημα της βιομηχανικής ιστορίας της πόλης, όπως το Φίξ και ο Μήλος. Το κτηριακό συγκρότημα συνολικού εμβαδού 37.600 τετραγωνικών μέτρων αποτελείται από 2 λειτουργικά συνδεδεμένους κτηριακούς όγκους διατεταγμένους σε σχήμα Γ. Ο ευρηματικός σχεδιασμός του συγκροτήματος δημιουργεί προσβάσεις μέσω 2 εγκάρσιων διαμπερών πεζοδρόμων και εξασφαλίζει προσπελάσεις από όλους τους δρόμους του τετραγώνου. Το κάθε κτίριο αποτελείται από ισόγειους χώρους καταστημάτων με ημιόροφο και 4 ορόφους αναδομής που θα στεγάσουν τις διοικητικές υπηρεσίες της περιφέρειας. Για τις λειτουργικές ανάγκες του συγκροτήματος δημιουργούνται βοηθητικοί και υπόγειοι χώροι στάθμευσης. Ο σχεδιασμός του συγκροτήματος είναι βασισμένος στις αρχές της βιοκλιματικής αρχιτεκτονικής και της πράσινης βιώσιμης ανάπτυξης. Ένα σύγχρονο σύστημα εξοικονόμησης ενέργειας με συνδυασμό γεωθερμικών μεθόδων και ένα εκτεταμένο σύστημα κεντρικού ελέγχου BMS συμβάλλουν ταυτόχρονα στη μείωση εκπομπής ρήπων και επιφέρουν σημαντικά οικονομικά ωφέλη. Η χρήση κεραμικών επενδύσεων και μεταλλικών περσίδων στις όψεις αξιοποιεί τις φυσικές παραμέτρους του ορθού προσανατολισμού, συμβάλλει στην πρωτοποριακή αισθητική του κτηρίου και τονίζει τις υψηλού επίπεδου ποιοτικές επιλογές. Επιπλέον, φυτεύσεις και υδάτινα στοιχεία πλαισιώνουν το συγκρότημα και ενισχύουν το μικροκλίμα. Η εγκατάσταση των υπηρεσιών της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας στο συγκεκριμένο χώρο ικανοποιεί πληρέστατα τις λειτουργικές της ανάγκες, συμβάλλει στην ανάπτυξη της ιδιαίτερης βιομηχανικής αρχιτεκτονικής της πόλης και εμπλουτίζει δυναμικά τον κοινωνικό εμπορικό ιστό της Δυτικής Εισόδου. Μέσα από τη συνολική δυναμική ανάπτυξη του συγκροτήματος αναδεικνύεται το νέο κτίριο διοίκησης που θα αποτελέσει σημείο αναφοράς τόσο της πόλης όσο και της ευρύτερης περιφέρειας της Κεντρικής Μακεδονίας.